Μαλάκα του διάολου τραγούδι είναι αυτό. Η πρώτη πουτάνα. Όχι, έχει και πιο πίσω. Η πρώτη πουτάνα είναι η Μέριλιν Μονρό. Μπράβο. Η πρώτη πουτάνα είναι η Κλεοπάτρα. Κλεοπάτρα τον έφαγε ρε μαλάκα τον Κέσσαρα. Δώσ' το. Ωραίο, λίγο αργά κουνήθηκε. Κάτω λίγο πιο, βάλε λίγη ταχύτητα. Εκτόξευση. Πα! Ναι. Όταν βγαίνει κάτσα έχεις καλό. Δεν θέλει κάτι ιατρικό. Κάνε αυτό που λέμε πάντα. Κάνε αυτό που πρέπει. Να κλέψω κάτι και να τρέχω. Όχι. Λέγα για το άλλο. Προσαρμόζομαι να ξεπερνάω και να προχωράω. Όχι. Να αυτοσχεδιάζω. Έλεγα να κάνεις αυτό που πρέπει και μετά από αυτό να κάνεις αυτό που πρέπει. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Πώς τρόπος να βλέπεις τα 120 πράγματα. τώρα. Ναι, πρέπει τώρα τι πρέπει, 120 και μετά από αυτό θα πρέπει να κάνεις το άλλο που πρέπει. Και πάρει και ένα άλλο τραγουδάκι. Micro-loading. Να, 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 να. Εντάξει, μάλλον. Baby, come back. Everybody who you see in everything about you. Πού ήταν? Αυτό λες για το 16. Μιλάς για το καλοκαίρι το 16. Στη Νέα Ορλεάνη. Ωραία, μα. Εκεί είναι όλα τα σπίτια ίδια ρε. Το 17ο σπίτι Σοφίτα. Πω, τι είχαμε περάσει εκείνο το βράδυ. Είχα κερδίσει 35.000 δολάρια στην Πόκα. Πω. Τα χάσες όλα την άλλη μέρα. Τα έχεις χάσει τάκι. Βουλιάζουμε ή αλλάζουμε. Ήταν ωραία τότε. Είχες τραβήξει κουπί μεγάλο στη Νέα Ορλεάνη. Τότε τη μία μέρα αγόραζα αμάξι, την άλλη κοιμόμουν μέσα σε αυτό. Πω. Είχες σχέτη, Έχω κάτι φωτογραφίες που είναι με μαλλιά, μακριά ήσουνα τότε. Άρε μαλάκα. Τι έκανα έτσι. Έκανα έτσι. Πω. Πριν καβαλήσεις τη μηχανή. Έλα, μην τα θυμάσαι τώρα αυτά. Έλα ρε, κόψε ρε, μην τα θυμάσαι ρε. Έλα ρε, μαλακά. Σχόλα ρε. Μα τράβαμε βίντεο ρε μαλακά τώρα. Θες να πας λίγο μέσα, να ρίξεις λίγο νερό. Να ρίξεις λίγο νερό. Δεν είναι η μηχανή, ούτε η Πόκα, ούτε τίποτα που μου λείπει, είναι... Πες το, βγάλε το από μέσα σου ρε μαλακά. Προσπαθώ να θυμηθώ το όνομα. Σε πόνεσαι, Μπίμπε King Jacob λεγόταν, παίζαμε blues μαζί. Δεν φίλος σου. Παίζαμε blues. Παίζατε σε μαγαζιά κανονικά το βράδυ. Εγώ παίζα κιθάρα και αυτός έπαιζε σαξόφωνο και παίζαμε σε... Και τι έγινε αυτός ο φίλος σου? Πέθανε. Όχι ρε φίλε.
Για το Τζέικο Μακαρθί. Πάνω. Πολύ ωραία πήγε. Πολύ γρήγορο φάνηκε. Ναι, πολύ γρήγορο. Τώρα είναι 160. 150. Αυτός κλέβει μοσχάρια. Κλεφτομοσχάρας δηλαδή. Του είχα πει άμα το ξανακάνεις θα σε γαμίσω. Το κατάλαβες στα ελληνικά? Το είχα πει στα αγγλικά, του είχα πει do it again, I will fuck you. Και τι σου είπε? Και έφτιαξα και όλοι οι έτσι καταλαβαίνουν αυτοί. Είναι καουμπόιδες. Είχες και έτσι στάρι στο στόμα? Όταν έφτιασα έφυγε. Και τι απάντησε? Alright. Τι? Είσαι έτοιμος? Κλείς την κάμερα. But you still looking at your feet, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win. Νομίζω το έχω. Έχει πάει στο χωρίο αυτό, ωραία, Ναι, το ξέρω. Ήταν έτοιμος να κάνει PR και τον πήρε τώρα η Χρύσα και έχει αρχίσει και λέει Πώς ήταν η μέρα σου, αγάπη? όλα τα νέα της μέρας. Έχει στραβώσει εδώ το γελάκι του. Ήτανε σε peak testosterone level. Δεν έχεις άρα να πούμε? Εγώ... Τώρα εγώ πώς να απαγγείλω? Τώρα... Ναι! Ρε μαλάκα, τι λες που είναι αυτή? Τι είναι αυτό? Είναι. Νομίζω είναι. Γράψτε με στα σχόλια. Τα σήκωσες έτσι? Σηκώθηκε. Καινούριο PR. Όχι μου. Μου φύγει η Παναγία. Σου φύγε, αλλά σηκώθηκαν. Πολύ καλό. Καμπούλια τα λίγο. Ρε φίλε, PR είναι πρώτη φορά. Εντάξει. 180, τίμιο. Πολύ καλό. Θα πονάω αύριο. Λοιπόν, Νίκο, εγώ έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω. Δεν θα ραμιέμαι μόνο εγώ Τι θες τώρα? για το YouTube. Τι θες τώρα, ρε φίλε? Θα κάνεις κι εσύ ένα κάτι. Δεν ξέρω τι άσκηση γιατί PR. Εγώ εδώ δεν γαμήθηκα. Δεν γαμήθηκα. Δεν μου φύγανε καν τα κιλά. Που σε είχα 9 όλη την ώρα. Με έννοια θα τη βγάλεις εσύ. Λίγο είναι. Λίγο από εδώ, από εκεί, κασκαδεριλί και έκανα εδώ για να
Κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις. Να κάνω αυτό που Και πρέπει. μετά κάνε και αυτό που πρέπει να κάνεις, είπες. Το είπα, Αυτό που πρέπει να κάνεις τώρα, θα κάνεις και εσύ ένα PR κάπου. Ένα Όχι PR, κιλά δεν με νοιάζει. Μάλιστα. Να κλείσω κάπως έτσι. Πώς? Κλείσω κάπως έτσι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Έκλεισε. Το έκλεισε τώρα, εντάξει. Πολύ καλά τα πρέπει Ωραία. και γαμό. Θα βγάλεις το βίντεο αυτό μετά. Το έχω κλείσει, ρε. Έχω κλείσει, το έκανα, αφού ήταν πολύ πιστικό αυτό που έκανες. Σαν να έκλεισε τέτοιο. Ωραία. Καλά. Άντε. Αυτό είναι.